Γεια σας! Είμαι η Ειρήνη και σε αυτό το επεισόδιο, όπως σας είχα υποσχεθεί, θα ασχοληθούμε εξ ολοκλήρου με το ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο καλείται το λάδι που παραλαμβάνουμε από τον καρπό της ελιάς. Το παρθένο ελαιόλαδο παράγεται με μηχανική επεξεργασία του ελαιόκαρπου στο ελαιοτριβείο. Είναι θεμέλιος λίθος της μεσογειακής διατροφής και έχει χαρακτηριστεί σαν προϊόν υγιεινής διατροφής εξαιτίας των βιταμινών, των αντιοξυδοτικών και των πλούσιων σε μονοακόρεστα λιπαρά οξέα που περιέχει. Το έχετε ακούσει και σαν υγρό χρυσό επειδή είναι υπερπολίτιμο για την υγεία μας. Στο σημείο αυτό θα σας περιγράψω σύντομα τη διαδικασία παραγωγής του ελαιόλαδου, καθώς κατάγομαι από μια ελαιοπαραγωγική οικογένεια και έχω συμμετάσχει και η ίδια στη διαδικασία. Αρχικά γίνεται η συλλογή των ελιών με ραβδισμό ή με χρήση μηχανημάτων. Στη συνέχεια γίνεται η άμεση μεταφορά των ελιών στο ελαιοτριβείο για να μην υποβαθμιστεί η ποιότητα του ελαιολάδου. Μετά ζυγίζονται οι ελιές, διαχωρίζονται από φυλαράκια, κλαδάκια, πλένονται, γίνεται η θράψη των καρπών και στη συνέχεια γίνεται η μάλαξη. Την ημάλαξη είναι η ανάδευση σε θερμοκρασία αρκετά υψηλή. Προσοχή εδώ, όταν η μάλαξη γίνεται σε υψηλή θερμοκρασία έχουμε μεγαλύτερη ποσότητα ελαιολάδου, όμως μπορεί να γίνει και εν ψυχρό, δηλαδή σε θερμοκρασία δωματίου, για να έχουμε καλύτερη ποιότητα στο ελαιόλαδό μας. Στη συνέχεια γίνεται η φυγοκέντρηση για να γίνει διαχωρισμός των υγρών από τα στερεά στοιχεία. Στερεά στοιχεία βλέπετε τον πυρήνα, δηλαδή το κουκούτσι της ελιάς. Εκ νέου φυγοκέντρηση για να πάρουμε το ελαιόλαδο από το υπόλοιπο υδαρές τμήμα. Πάμε να δούμε ποια είναι τα βρώσιμα ελαιόλαδα. Στα βρώσιμα κατατάσσονται τα παρθένα και τα απλά. Απλά είναι τα μείγματα παρθένου ελαιόλαδου με εξευγενισμένα ή πυρηνέλαια. Στην κατηγορία των παρθένων υπάρχουν και τα αγουρέλαια, τα οποία διαφέρουν μόνο ως προς το χρόνο ορίμανσης των ελιών. Πάμε να δούμε πόση θα είναι μία μέση απόδοση 100 κιλών ελιών, το οποίο εξαρτάται βέβαια από την ποικιλία της ελιάς, από το έτος, αλλά και τη διαδικασία της επεξεργασίας που θα χρησιμοποιηθεί. Περίπου τα κιλά που θα παράγουμε σε ελαιόλαδο είναι από 10 έως 25. Πάμε να δούμε τα λιπαρά οξέα που περιέχονται στο ελαιόλαδο. Λινολεϊκό, παλμιτελαϊκό και λινελαϊκό είναι τα ακόρεστα λιπαρά οξέα, ενώ στεατικό και παλμιτικό τα κορεσμένα λιπαρά οξέα. Γίνεται λόγος χρήσης του ελαιολάδου ήδη από την μικηναϊκή εποχή, που χρησιμοποιούνταν στην τροφή, στο φωτισμό, στις λίχνους, σαν άρωμα με τα αρωματικά λαδάκια, στη βυρσοδεψία, στην περιποίηση σώματος, στην αντισηψία, αλλά και σαν συντηρητικό μέσο. Οι τρεις μεγαλύτερες χώρες σε παραγωγή ελαιολάδου παγκοσμίως είναι πρώτη η Ισπανία, δεύτερη η Ιταλία και τρίτη, ποια άλλη, φυσικά η χώρα μας, η Ελλάδα. Παρθένο ελαιόλαδο καλείται το έλαιο που λαμβάνεται με φυσικές διαδικασίες ή μηχανικές μεθόδους σε συνθήκες που δεν αλλοιώνουν το έλαιο και χωρίς προσμίξεις διαλυτών, χημικών αλλά και άλλων ελαίων. Είναι δηλαδή ο φυσικός χυμός που προσλαμβάνουμε από τον καρπό της ελιάς, χαρίζοντάς μας ακριβώς τα διαθρεπτικά συστατικά σε βιταμίνες, αντιοξυδοτικά και ιχνοστοιχεία που είναι τόσο πολύτιμα για την υγεία μας. Πάμε να δούμε τώρα την ταξινόμηση ανάλογα με την οξύτητα. Η οξύτητα είναι τα γραμμάρια των ελεύθερων λιπαρών οξέων που περιέχονται σε 100 γραμμάρια ελαιολάδου. Έτσι λοιπόν, σαν εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο χαρακτηρίζεται το ελαιόλαδο που περιέχει οξύτητα κάτω από 0,8. Απλά παρθένο ελαιόλαδο από 0,8 έως 2 γραμμάρια, ενώ λαμπαντέ, προσοχή και όχι λαμπαντέρ, είναι το λάδι που περιέχει πάνω από 2 γραμμάρια οξύτητα, το οποίο είναι ακατάλληλο για κατανάλωση, το οποίο είτε θα πάει για ραφινάρισμα, είτε θα χρησιμοποιηθεί για βιομηχανική χρήση. Πάμε να δούμε τη διατροφική ετικέτα του ελαιολάδου, όπου το 1 γραμμάριο μας χαρίζει μόλις 9 θερμίδες. Είναι πλούσιο σε βιταμίνη ε και K, περιέχει σκουαλένιο, μονοακόρεστα λιπαρά οξέα, πολυακόρεστα λιπαρά οξέα, ω3 λιπαρά οξέα, ω6 λιπαρά οξέα και σίδηρο.
είναι αυξημένο σε μονακόρεστα λιπαρά οξέα και φαινολικές ενώσεις, γεγονός που το 2004 το κατέστησε να πάρει από τον FDA ισχυρισμό υγείας έναντι των καρδιαγγειακών νοσημάτων. Την επόμενη χρονιά, το 2005, στο Παγκόσμιο Συνέδριο Ελαιολάδου έγινε μια συνοπτική αναφορά για όλα τα ωφέλη του στην υγεία. Έχει αντιφλεγμονώδη δράση, χημειοπροστατευτικές ιδιότητες, περιέχει την ολεοξανθάλη, είναι μια ουσία η οποία έχει παρόμοια δράση με το αντιφλεγμονώδες Ibuprofen, ποτέ δεν έχει παρουσιάσει κύτταροτοξικότητα και σε μία μελέτη με καθημερινή κατανάλωση 25 ml ελαιολάδου βρέθηκε ότι βοηθάει στην αύξηση της HDL, που είναι η καλή χολυστερόλη που προστατεύει την καρδιά, μείωση συνολικά του οξυδοτικού στρες, αλλά και μείωση της οξύδωσης του DNA κατά 13%, ποσοστό παρόμοιο με αυτό της διακοπής του καπνίσματος. Πάμε να δούμε τα ωφέλη του ελαιολάδου στην υγεία μας. Βοηθάει στην πρόληψη από εγκεφαλικό, από υπέρταση, από δυσλιπιδαιμίες, από τον κίνδυνο του σαχαρόδι διαβήτη. Βοηθάει στη μείωση της κατάθλιψης, στη μείωση της νόσου Alzheimer, στη μείωση των λοιπόν νευροεκφυλιστικών παθήσεων, βοηθάει στη βελτίωση των συμπτωμάτων στις ιδιοπαθείς φλεγμονώδεις νόσους του εντέρου και στα υπόλοιπα όμως αυτοάνοσα νοσήματα, χαρίζει στο δέρμα μας λάμψη και ενυδάτωση, έχει αντιβακτηριακή δράση και αντιρρητιδική δράση. Μιας καλής ποιότητας, εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο στις κατάλληλες συνθήκες συντήρησης, σε σκιερό και δροσερό περιβάλλον, σε ανοξίδωτο ή γυάλινο δοχείο, μπορεί να καταναλωθεί ακόμα και ένα χρόνο μετά την παραγωγή του, διότι δεν αλλοιώνουν τα θρεπτικά του συστατικά, κάτι το οποίο ωφελεί τόσο τον παραγωγό όσο και τον καταναλωτή. Ωστόσο, αν χρειάζεστε και θέλετε εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, μπορείτε να μου αφήσετε ένα mail εδώ, θα τηρηθεί σειρά προτεραιότητας. Ολοκληρώνοντας, θέλω να σας πω γιατί είναι τόσο σημαντικό για να αφιερώσω ένα ολόκληρο επεισόδιο στο ελαιόλαδο. Είναι το πιο θερμοάντοχο από όλα τα έλαια που κυκλοφορούν. Επίσης, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τηγάνισμα 7 έως και 10 φορές χωρίς να χάσει καθόλου τις βιταμίνες και τα αντιοξυδοτικά του και το πιο σημαντικό απ' όλα, για παράδειγμα, όταν τηγανίζουμε ένα ψάρι, δημιουργείται ένα προστατευτικό φιλμ γύρω από το ψάρι και δεν καταστρέφονται παρόλες τις ακραίες θερμοκρασίες του τηγανιού τα θρεπτικά συστατικά και οι πρωτεΐνες που περιέχει το ψάρι. Μπόνους, και το άφησα επίτηδες για το τέλος, είναι ότι η ελιά αποτελεί ένα ευλογημένο και πολύτιμο φυτό. Θυμίζω ότι στους Ολυμπιακούς Αγώνες δεν χάριζαν ούτε χρήματα, ούτε χρυσό, ούτε έπαθλα, ούτε κύπελα, αλλά ένα στεφάνι από κλαδιά ελιάς, ο επωνομαζόμενος κότινος. Αυτό είχε το συμβολισμό της τύχης και της θεϊκής προστασίας του αθλητή. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε και το σημερινό μας επεισόδιο, οπότε αν το βρήκατε ενδιαφέρον μπορείτε να κάνετε like και share. Εάν δεν έχετε κάνει ήδη εγγραφή μπορείτε να κάνετε τώρα στο κανάλι μου και να πατήσετε την καμπανούλα για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για τα προσεχή βίντεο που σας ετοιμάζω. Μπορείτε να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Εάν θέλετε να με βρείτε, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Για απορίες ή σχόλια αφήστε τα κάτω από το βίντεο και θα απαντήσω σύντομα. Ραντεβού σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!